Να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας. Το θέμα είναι γνωστό. Αν και 25 Ιουλίου βλέπουμε ότι απασχολεί αρκετό κόσμο το ζήτημα και νομίζω ότι θα είναι μια καλή ευκαιρία σήμερα να ξεκινήσουμε μια συζήτηση τουλάχιστον για τις σοβαρές εξελίξεις που έχουμε στην περιοχή μας και ιδιαίτερα στην Τουρκία. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν εκ μέρους του ΝΑΡ για την Κομμουνιστική Απελευθέρωση, την Νεολαία και τη Λέσχη Ανερέση. Εισαγωγικά θα θέλαμε να αναφέρουμε ορισμένα ζητήματα σχετικά με τις εξελίξεις στη γειτονική χώρα που αφορούν πλευρές της τοποθέτησης που έχουμε και που αναλυτικά θα μπορούσατε να διαβάσετε στο χτασέλιδο αφιέρωμα που έχει και η εφημερίδα μας το πριν της Κυριακής. Να ξεκαθαρίσουμε ότι ό,τι πούμε είναι με την επιφύλαξη που πρέπει να έχει κανείς όταν μιλάει για γεγονότα που σχεδιάζονται και εξελίσσονται συνωμοτικά, μιλάμε για το πραξικόπημα, μέσα από κλειστά κέντρα εξουσίας, από μια κρατική δράση αντιμετώπισης του και χωρίς να έχει ξεκαθαρίσει πλήρως το τοπίο και χωρίς να έχουμε φυσικά όλα τα στοιχεία και θα αργήσουμε πολύ να μάθουμε όλα τα στοιχεία και το τι εκτυλίχθηκε εκείνο το βράδυ της 15ης Ιουλίου στη γειτονική χώρα. Θα κάνουμε με τη σημερινή μας συζήτηση μια προσπάθεια να παρουσιάσουμε την κατάσταση που διαμορφώθηκε, να βγάλουμε ορισμένα πρώτα πολιτικά συμπεράσματα και όχι μόνο δημοσιογραφικά, ώστε να σκεφτούμε όλοι μαζί και συλλογικά βαθύτερα για τη συνέχεια των εξελίξεων. Τα συμπεράσματα αυτά και ό,τι ακουστεί βασίζονται στην ενημέρωση των συντρόφων μας από την Τουρκία, στα κόμματα και τις οργανώσεις της αριστεράς, της τουρκικής και κούρδικης αριστεράς, στα συνδικάτα και τους αγωνιστές με τους οποίους έχουμε σχέση και φυσικά στην ανάλυση που έχουμε σαν οργάνωση για τα ζητήματα αυτά. Περνάω σε ορισμένα πρώτα πριν δώσω το λόγο στους συντρόφους και συντρόφισσες. Ζήτημα πρώτον που θέλουμε να τοποθετήσουμε στη σημερινή συζήτηση. Όλες οι εξελίξεις στην Τουρκία θεωρούμε πως είναι επικίνδυνες για τους λαούς της περιοχής και πρώτα απ' όλα για τους λαούς της Τουρκίας. Σε κάθε περίπτωση δείχνουν ότι εντείνονται οι ενδοαστικοί και ενδοϊμπεριαλιστικοί ανταγωνισμοί με αρνητικές συνέπειες για τους λαούς και τους εργαζόμενους, την ειρήνη και την πάλη των λαών. Η διαπάλη και οι ανταγωνισμοί των κέντρων εξουσίας στα πλαίσια του αστικού συστήματος και του στρατού στη γειτονική χώρα εκφράζουν κατά τη γνώμη μας τις αντιθέσεις και τους διαφορετικούς προσανατολισμούς μερίδων της αστικής της άρχουσας τάξης της Τουρκίας. Οι ενδοϊμπεριαλιστικές αντιθέσεις οξύνονται, ειδικά στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου και της Μέσης Ανατολής, με την ενεργή ανάμειξη των Ηνωμένων Πολιτειών, του ΝΑΤΟ και των Ευρωπαίων συμμάχων τους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που επιτίθονται στις λαϊκές και αγωνιστικές αριστερές αντιστάσεις, αλλά και δεν ανέχονται ούτε δευτερεύουσες διαφοροποιήσεις των υποδέστερων αστικών τάξεων και επιδιώξεων στην περιοχή. Η εμπλοκή της Τουρκίας στη Συρία και η εξωτερική πολιτική της την έχουν φέρει αρκετές φορές τα τελευταία χρόνια σε αντιπαράθεση με παραδοσιακούς συμμάχους της όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες, το ΝΑΤΟ και τις άλλες δυτικές χώρες. Είναι κατά τη γνώμη μας αδύνατον να μην είχαν γνώση ή ανάμειξη στο πραξικόπημα που εκτυλίχθηκε κέντρα άλλων μεγάλων δυνάμεων όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Επίσης, οι διάφορες δημοσιογραφικές αναλύσεις και οι φήμες ότι το πραξικόπημα οργανώθηκε και εφαρμόστηκε από τον ίδιο τον Ερντογάν και το καθεστώς του παραβλέπουν κατά τη γνώμη μας σημαντικές πλευρές και των ενδοαστικών και ενδοϊμπεριαλιστικών αντιθέσεων, αθωώνουν οι υπεριαλιστικές δυνάμεις και επιδιώξεις άλλων κέντρων και αστικών τμήματων άσχετα με την τελική έκβαση και τις εξελίξεις που επακολούθησαν. Οι εκτιμήσεις αυτές δεν επιβεβαιώνονται από τα γεγονότα και τις εξελίξεις κατά τη γνώμη μας. Ζήτημα δεύτερον. Η επικράτηση της κυβέρνησης και του κόμματος Ερντογάν και η κινητοποίηση στήριξής του που έγειρε τελικά την πλάστικα σε βάρος των επίδοξων πραξικοπηματιών δεν οδηγεί, όπως ήδη βλέπουμε, σε ενίσχυση των δημοκρατικών δικαιωμάτων, των εργατικών λαϊκών ελευθεριών και σε ανατροπή του πολεμικού κλίματος και της επίθεσης κατά του κούρδικου λαού. Το αντίθετο. Ήδη το καθεστώς κήρυξε τη χώρα σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης, στην οποία θα αναφερθούμε λίγο πιο κάτω. Είναι αδιαμφισβήτητο ότι το στρατιωτικό πραξικόπημα και μια χούντα,
όπως φάνηκε εξάλλου αμέσως μετά τα πρώτα ανακοινοθέντα μέτρα στρατιωτικού νόμου και της απαγόρευσης κυκλοφορίας, θα προωθούσε την άνοδο της αντίδρασης τόσο στην εσωτερική όσο και στην εξωτερική πολιτική της Τουρκίας, και ως εκ τούτου η απόκρουσή του ήταν και είναι σημαντική. Ό,τι δεν πηγάζει από το λαό, κατά τη γνώμη μας, από τη μαζική πάλη του κινήματος, δεν μπορεί να είναι προς συμφέρον του λαού. Ο στρατός, κατά τη διάρκεια της απόπειρας πραξικοπήματος, άνοιξε πυρ κατά του πλήθους, κάτι που δεν έχει ξαναγίνει στα τρία προηγούμενα πραξικοπήματα στην Τουρκία. Δεν ήταν σε καμία περίπτωση ένα πραξικόπημα οπερέτα, ένα σκηνοθετημένο δηλαδή πραξικόπημα, αλλά σοβαρή απόπειρα με εκατοντάδες νεκρούς, χιλιάδες τραυματίες, βομβαρδισμένα κτίρια, ανάμειξη σημαντικών τμήματων και ανώτατων αξιωματικών της ιεραρχίας του στρατού. Καταδικάζουμε προφανώς απερίφραστα το αντιδραστικό πραξικόπημα και την πολιτική αντίδραση που αυτό σηματοδοτεί. Ωστόσο, από την άλλη, είναι ξεκάθαρο ότι η απόπειρα πραξικοπήματος ενίσχυσε αντικειμενικά το κόμμα των κυβερνών, κόμμα ΑΚΠ, και επιταχύνει τις προσπάθειες για την επιβολή ενός μονοκομματικού και προεδρικού συστήματος αυταρχικής διακυβέρνησης που προωθεί ο Ερντογάν στα πλαίσια ενός ιδιόμορφου κοινοβουλευτικού ολοκληρωτισμού. Ο Ερντογάν το αποκάλεσε δώρο Θεού, το πραξικόπημα, και δήλωσε ότι του δίνει μια μεγάλη ευκαιρία να καθαρίσει το στρατό και το κράτος. Όπως τονίζεται από την τουρκική αριστερά, τα όσα έγιναν το βράδυ της 15ης Ιουλίου και τις επόμενες μέρες αποκάλυψαν μια σειρά εξελίξεις που όλα τα προηγούμενα χρόνια καταγγέλλονταν από το δημοκρατικό και λαϊκό κίνημα της Τουρκίας. Τη βαθιά ισλαμιστική, ιδεολογική και πολιτική αναδιάρθρωση της αστυνομίας και των μηχανισμών του κράτους και των ευρύτερων μηχανισμών της αστυνομίας και της ασφάλειας, αλλά και την ύπαρξη οργανωμένης πολιτοφυλακής του κυβερνώντος κόμματος που έπαιξε σημαντικό ρόλο μετά το κάλεσμα του Ερντογάν για ανακατάληψη των δρόμων. Σε ό,τι αφορά την κινητοποίηση τμήματων του λαού το βράδυ του πραξικοπήματος και τις επόμενες μέρες, χρειάζεται ορισμένες αποσαφηνίσεις από τη μεριά μας. Πράγματι, χιλιάδες άνθρωποι συγκεντρώθηκαν σε κεντρικά σημεία των μεγάλων πόλεων μετά το κάλεσμα του Ερντογάν από το κινητό σε απευθείας τηλεοπτική μετάδοση. Πρόκειται κυρίως για οργανωμένους οπαδούς του κυβερνώντος κόμματος ΑΚΠ, ακτιβιστές του πολιτικού Ισλάμ, την πολιτοφυλακή του Ερντογάν και ομάδες που έχουν δημιουργηθεί από το κυβερνών κόμμα και οι οποίες σε πολλές περιπτώσεις έδρασαν από κοινού με την αστυνομία εναντίον τμήματων του στρατού. Σε πολλές περιπτώσεις συλλάμβαναν τους στρατιώτες μαζί με την ασφάλεια, ενώ υπήρξαν δεκάδες κρούσματα λιτζαρίσματος στρατιωτών από το πλήθος αυτό. Ταυτόχρονα, 85.000 και πλέον τεμένοι σε όλη την επικράτεια, σε μια άνευ προηγουμένου κίνηση εξαίσιας οργάνωσης, άρχισαν να μεταδίδουν την επικίδια προσευχή, καλώντας τον πληθυσμό σε αντίσταση με σαφώς ισλαμιστικές αναφορές και τζιχαντιστικό κάλεσμα. Το κυρίαρχο κόμμα και το κράτος έδειξαν το επίπεδο οργάνωσής τους. Αυξανόμενοι αριθμοί υποστηρικτών του ΑΚΠ, αλλά και άλλοι άνθρωποι, γέμισαν τους δρόμους αψηφώντας το πραξικόπημα. Πολιτικά, ωστόσο, η κινητοποίηση αυτή ήταν ηγεμονευόμενη από την κατεύθυνση που έδωσε ο Ερντογάν και το κράτος, δεν είχε κατά τη γνώμη μας μαζικά, δημοκρατικά, αγωνιστικά και αριστερά χαρακτηριστικά. Κυριαρχούσαν τα συνθήματα κατά των Κούρδων, κατά των κομμάτων και υπέρ του Ερντογάν, τα θρησκευτικά συνθήματα υπέρ του Ισλάμ. Δεν είναι κάθε κινητοποίηση, έστω και μαζική, θετική, ούτε δημοκρατική και αριστερή. Οι φύλακες της δημοκρατίας, όπως αποκαλούνται οι υποστηρικτές και οι οργανωμένοι πολιτοφυλακοί του κυβερνώντος κόμματος, που παίρνει τους δρόμους καθημερινά, δεν περιορίστηκε στα θανατηφόρα λιτζαρίσματα των στρατιωτών. Απ' άκρη σ' άκρη της χώρας φτάνουν καταγγελίες για επιθέσεις από τα εν λόγω τάγματα κατά δημοσιογράφων, κατά αριστερών, κατά συνοικιών και πολιτιστικών κέντρων Κούρδων και Αλεβιτών στην πόλη την Άγκυρα και την επαρχία, αλλά και κατά σύρων προσφύγων. Προπυλακίστηκαν γυναίκες που θεωρήθηκαν προκλητικά ντυμένες, άτομα που για οποιοδήποτε λόγο θεωρήθηκαν οπαδοί του ΠΚΚ, ενώ επίθεση δέχτηκαν και δύο εκκλησίες στην Τραπεζούντα, μια καθολική και στη Μαλάτια προτεσταντική. Φυσικά υπάρχει το ερώτημα τι έκανε και τι κάνει το μαζικό κίνημα και η τουρκική αριστερά, ζήτημα που θα συζητήσουμε και θα αναδείξουμε, πιστεύουμε, στη συνέχεια. Ζήτημα τρίτο. Με την κατάσταση έκτακτης ανάγκης, με το πρόσχημα των εθνικών κινδύνων και του πραξικοπήματος, έχει ξεκινήσει μια ακραία
εκαθάριση μεταξύ δικαστών και εισαγγελέων, καθώς επίσης το στρατό και την αστυνομία, την εκπαίδευση και όλο τον κρατικό μηχανισμό. Είναι ξεκάθαρο ότι αυτό θα συντελέσει στη δημιουργία ενός κρατικού μηχανισμού που θα υπακούει πλήρως όλες τις διαταγές του ενός ανδρός, Ερντογάν. Ενδεικτικά για το τι έρχεται. Ο Ερντογάν δήλωσε ότι θα ψηφίσει στην Εθνοσυνέλευση τυχόν ψήφισμα για την επαναφορά της θανατικής ποινής. Απαγορεύτηκε η έξοδος από τη χώρα σε όλους τους δημόσιους υπαλλήλους. Έχουν φυλακιστεί περίπου 6.000 πράξικοπηματίες εντός ή εκτός εισαγωγικών, καθώς οι κατηγορίες είναι ασαφείς. Έχουν απολυθεί 1.600 πριτάνης και αντιπριτάνης και καθηγητές πανεπιστημίων, 9.500 υπάλληλοι του Υπουργείου Εσωτερικών, 2.500 δικαστικοί και 15.300 άτομα στην εκπαίδευση, δάσκαλοι και καθηγητές. Τα δελτία ταυτότητας και τα διαβατήρια των ανωτέρων στην ιεραρχία μεταξύ των απολυθέντων κρατικών λειτουργών κατασχέθηκαν. Το Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο ανακοίνωσε πως θα ανακληθούν οι άδειες όλων των μέσων μαζικής ενημέρωσης που στηρίζουν την τρομοκρατική οργάνωση του Γκιουλέν. Άρχισαν οι συλλήψεις πολιτών για post στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Σήμερα βγήκε ένταλμα σύλληψης εναντίον 42 γνωστών δημοσιογράφων και είναι ακόμα η αρχή. Είναι βέβαιο ότι η κατάσταση έκτακτης ανάγκης και η ενίσχυση του καθεστώτος Ερντογάν θα στραφεί μετά τους οπαδούς του Γκιουλέν που κατηγορούνται ως υπέτη του πραξικοπήματος ενάντια στο κουρδικό λαό, ενάντια στο εργατικό και λαϊκό κίνημα, ενάντια στην αριστερά και τις αντιστάσεις, ακόμα και ενάντια στις κοσμικές δυνάμεις και το φιλοδυτικό και μαλλικό τμήμα της πολιτικής, του στρατού και της διανόησης. Αυτή η κατάσταση δεν έχει σχέση με κάποια νίκη του λαού κατά τη γνώμη μας και όπως είναι φανερό. Δεν μας βρίσκουν σύμφωνος λοιπόν οι αναλύσεις που εστιάζουν επιφανειακά στις κινητοποίησεις ενάντια στο πραξικόπημα, που δεν εξετάζουν την κατεύθυνση και τον πυρήνα αυτών των κινητοποιήσεων, που στέκονται στην εικόνα ή σε μια επιδερμική ανάλυση της κατάστασης, βγάζοντας γρήγορα και λαθεμένα κατά τη γνώμη μας συμπεράσματα. Αλλά και στην εξωτερική πολιτική η κατάσταση έχει σοβαρές και επικίνδυνες νέες διαστάσεις. Η πολεμοκάπηλη και περιφερειακά υπεριαλιστική πολιτική ηγετικών τμήματων της τουρκικής άρχουσας τάξης που εκφράζει ο Ερντογάν κινείται ανταγωνιστικά σε αυτή τη φάση προς τη στρατηγική των Ηνωμένων Πολιτειών και του ΝΑΤΟ με απρόβλεπτες αλλά όχι θετικές εξελίξεις για όλη την περιοχή. Το σημείο αυτό χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή από την πλευρά του κινήματος και στην Ελλάδα και πρωτοβουλίες στην περιοχή μας ενάντια στους τυχοδιοκτισμούς που δημιουργούν οι τριβές και οι ενδοϊμπεριαλιστικοί ανταγωνισμοί στην ευρύτερη περιοχή μας. Η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΝΕΛ έχει τεράστιες ευθύνες γιατί συμμετέχει ενεργά σε αυτούς τους υπεριαλιστικούς σχεδιασμούς για λογαριασμό του ελληνικού κεφαλαίου. Μπορεί να δημιουργηθούν επικίνδυνες εξελίξεις με βάση τις διεργασίες στην Τουρκία. Είναι πολύ νωρίς για κατηγορηματικά συμπεράσματα, όπως τονίσαμε και στην αρχή. Αλλά με αυτές τις εισαγωγικές σκέψεις θα περάσουμε τώρα στη συζήτηση, προσπαθώντας να απαντήσουμε ορισμένα κρίσιμα ερωτήματα. Γιατί στρατιωτικό πραξικόπημα κλασικού τύπου εν έτη 2016. Ποιος το έκανε και γιατί απέτυχε. Ποια ήταν η στάση του μαζικού λαϊκού κινήματος και της αριστεράς το βράδυ και τις επόμενες μέρες του πραξικοπήματος στη γειτονική χώρα. Πώς θα παλέψει και ποια είναι τα καθήκοντα των εργαζόμενων και της αριστεράς απέναντι στην κατάσταση έκτακτης ανάγκης και το καθεστώς Ερντογάν που ισχυροποιείται. Αντιδημοκρατικές εκτροπές, καταστάσεις έκτακτης ανάγκης στη Γαλλία, την Τουρκία και μια σειρά εξελίξεις. Κλασικός φασισμός ή κοινοβουλευτικός ολοκληρωτισμός από το μέλλον. Έχουμε μια νέα κατάσταση με αυταρχικές διακυβερνήσεις και μέτρα έκτακτα ή μια ολοκληρωτική σύγχρονη διακυβέρνηση με κοινοβουλευτικό μανδύα. Αυτά όλα τα ζητήματα θα συζητήσουμε αμέσως τώρα και καλωσορίζουμε τον σύντροφο Σεΐτ Ερντογάν, δημοσιογράφο, ανταποκριτή της τουρκικής εφημερίδας. Ερντογάν είπα, ναι. Ερντογάν είπα, λάθος. Πάω. Σεΐτ Ερντογάν, λοιπόν, δημοσιογράφος, ανταποκριτής της τουρκικής αριστερής εφημερίδας Evrensel και του καναλιού Χαγιά TV και τη συντρόφισσα Θάνια Βέζου, μέλος της Επιτροπής Διεθνών Σχέσεων του ΝΑΡ για την Κομμουνιστική Απελευθέρωση. Να δώσω το λόγο στο Σεΐτ.